Λοιπόν, την προηγούμενη ώρα εξετάσαμε το παράδειγμα της διασύνδεσης 8 ολοκληρωμένων κυκλωμάτων δυναμικής μνήμης που κάθε μία έχει διάσταση 16K θέσεις επί 4 bit σε κάθε θέση. Αυτό σημαίνει αυτός εδώ ο συμβολισμός. Με τέτοιο τρόπο ώστε να καλύψουμε όλες τις 64K επί 8 θέσεις που υποστηρίζει αυτός ο 16-bitος επεξεργαστής που θα μπορούσε να είναι για παράδειγμα ο Z80. Εξηγώ πάλι, για να κλείσουμε με αυτό το ζήτημα, πώς προέκυψαν οι συγκεκριμένες συνδεσμολογίες και η συγκεκριμένη μέτρηση των διευθύνσεων που βλέπετε να έκανα εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα από το ότι ο ίδιος ο επεξεργαστής πόση μνήμη μπορεί να δει. Εφόσον ο επεξεργαστής έχει 16 γραμμές διευθύνσεων, μπορεί να δει 2 στην 16η θέση που είναι 64K. 65.536 συγκεκριμένα είναι οι θέσεις αυτές που μας κάνουν 64K. Επειδή κάθε ένα από τα ολοκληρωμένα κυκλώματα που προτίθεμαι να χρησιμοποιήσω μπορεί να δει 16K θέσεις, καταλαβαίνω ότι πρέπει να διαιρέσω τις 64K θέσεις που βλέπει ο επεξεργαστής δια 16K που είναι οι διευθύνσεις που μπορεί να δει το κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα. Αυτό μου βγάζει σαν αποτέλεσμα διαίρεση 4, το πηλικό, που σημαίνει ότι όλες τις διευθύνσεις από όλα 0 στο διάβλο διευθύνσεων μέχρι όλα 1 στο διάβλο διευθύνσεων, όλες αυτές πρέπει να τις χωρίσω σε 4 ομάδες. Ξεκινώντας λοιπόν τη μέτρηση, μπορεί να δει κάποιος ότι για να έχουν ίδιο μέγεθος η κάθε μία από τις 4 ομάδες, πρέπει στην πρώτη ομάδα τα δύο πιο σημαντικά bit, το α14 και το α15 δηλαδή, να είναι 0-0 ο συνδυασμός τους σε όλες τις περιπτώσεις. Στη δεύτερη ομάδα 0-1, στην τρίτη 1-0, στην τέταρτη 1-1. Και τα υπόλοιπα bit που περισσεύουν για κάθε μία ομάδα αλλάζουν από όλα 0 μέχρι όλα 1. Τα α13 έως α0 λοιπόν που είναι οι γραμμές που αλλάζουν από 0 μέχρι όλα 1 σε κάθε μία ομάδα είναι αυτά τα οποία συνδέονται με όλους τους αντίστοιχους ακροδέκτες όλων των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων που χρησιμοποιώ. Εδώ θεωρούμε, με αυτό το συμβολισμό που καταλήγει στο όνομα α0 έως α13, ότι οι ομώνυμοι ακροδέκτες συνδέονται. Περισσεύουν όμως δύο ακροδέκτες από το διάβλο διευθύνσεων, ο α14 και ο α15, που δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ακόμα, ενώ οι υπόλοιποι, είπαμε, έχουν συνδεθεί με τους ομώνυμους ακροδέκτες της μνήμης. Αυτούς τους δύο που περισσεύουν τους χρησιμοποιώ για να κάνω την αποκωδικοποίηση του κάθε ολοκληρωμένου κυκλώματος. Τι κάνω λοιπόν? Λέω ότι για να ξυπνάνε τα ολοκληρωμένα κυκλώματα που αποθηκεύουν τις τιμές που έχουν αυτές οι διευθύνσεις της πρώτης ομάδας, πρέπει να είναι και το α14 και το α15 και τα δύο 0. Όταν είναι και τα δύο 0 αυτά εδώ, με την αντιστροφή σημαίνει ότι είναι 1 και τα 2 πριν την πύλη AND, άρα μόνο σε αυτή την περίπτωση η πύλη AND βγάζει 1, το οποίο με αντιστροφή οδηγεί το chip select 1. Και γιατί αντιστροφή στην έξοδο? Γιατί είπαμε ότι τα chip select ενεργοποιούνται με τιμή 0 και όχι με τιμή 1. Γι' αυτό έχουμε σε όλα εξόδους αντεστραμμένες. Να το chip select 1. Θα πει όμως κάποιος, ναι, αλλά με το chip select 1 οδηγείς και το νούμερο 7 και το νούμερο 8. Αυτό γίνεται γιατί σύμφωνα με τις διαστάσεις του κάθε ολοκληρωμένου, σε κάθε μία από τις 16K θέσεις που έχει εσωτερικά, δεν αποθηκεύονται 8 bit που θέλω εγώ για να συνδέσω στο διάβλο δεδομένο, αλλά μόνο 4. Για να φτιάξω τα 8, παίρνω παράλληλα δύο τέτοια ολοκληρωμένα, που για κάθε μία από τις ίσες θέσεις μνήμης, ισοδύναμες διευθύνσεις μνήμης, θα μου δίνει το ένα τα 4 πιο σημαντικά bit και το άλλο τα 4 λιγότερο σημαντικά bit. Γι' αυτό σας ζωγράφισα και αυτό εδώ τον χάρτη, να το πούμε έτσι. Αν θέλω, για παράδειγμα, αυτήν εδώ τη διεύθυνση να προσπελάσω, βλέπετε ότι η διεύθυνσή της πρέπει να είναι ίδια και στο τσιπάκι 7 και στο τσιπάκι 8, αλλά το τσιπάκι 7 θα συνεισφέρει το data 4 έως data 7, ενώ το τσιπάκι 8 θα συνεισφέρει το data 0 έως data 3 για να σχηματιστεί όλη η 8-bit αυτή εδώ τιμή. Αυτό τον ρόλο επιτελεί το ότι έβαλα παράλληλα από δύο ολοκληρωμένα κυκλώματα για να φτιάξω την κάθε μία από αυτές εδώ τις περιοχές.
Τώρα τα υπόλοιπα είναι ακριβώς τα ίδια. Το read-write πάει σε ένα κατάλληλο σήμα write που έχει ο επεξεργαστής. Το refresh σήμα κατευθείαν όπου βλέπουμε refresh συνδέονται χωρίς να μεσολαβεί καμία άλλη λογική. Νομίζω ότι και με αυτό το παράδειγμα έχουμε ολοκληρώσει όλους σχεδόν τους συνδυασμούς που μπορεί να συναντήσετε και στις εξετάσεις για το πώς μπορούμε να διασυνδέσουμε μία μνήμη στατική RAM σε έναν τέτοιου τύπου επεξεργαστή. Θα πω μόνο ότι αν υποθέσουμε ότι ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα δεν ήταν RAM αλλά ήταν ROM, το μόνο που θα άλλαζε, ας πούμε ότι αυτά τα δύο τελευταία δεν ήταν δυναμική RAM, αλλά ήταν ROM μνήμη. Αυτό που θα άλλαζε στους ακροδέκτες είναι ότι δεν υπάρχει read-write και refresh, αλλά επειδή στη ROM μόνο μπορούμε να διαβάσουμε από τη ROM, δεν μπορούμε να γράψουμε κάτι στη ROM, άρα δεν υπάρχει read-write σήμα για να διαλέξεις, υπάρχει όμως ένα σήμα που σου λέει αυτά που θέλω να διαβάσω, βγάλτα τώρα πάνω στο διάβλο δεδομένων. Το βγάλτα τώρα πάνω στο διάβλο δεδομένων, με την ορολογία του ολοκληρωμένου κυκλώματος της ROM, λέγεται output enable το σήμα. Και το output enable συνδέεται στο σήμα read του επεξεργαστή Z80. Έχει ξεχωριστό σήμα ο επεξεργαστής που το ονομάζει read, το οποίο όταν κάνει εγγραφή στη μνήμη ενεργοποιεί το write, όταν θέλει να κάνει ανάγνωση από τη μνήμη ενεργοποιεί το read. Το read λοιπόν θα το συνδέσουμε στο output enable των ROM μνημών, το γράφω από κάτω ότι αυτές πρόκειται για ROM μνήμες τώρα, και με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζω ότι αυτές οι μνήμες δεν θα αρχίσουν να βγάζουν πάνω στο διάβλο δεδομένων ό,τι ώρα τους καπνίσει τιμές, αλλά θα τις βγάλουν όταν τις ζητάει πράγματι ο επεξεργαστής. Άλλο κάτι δεν υπάρχει, παιδιά, εδώ πέρα, κάποια άλλη διαφορά. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν πηγαίνουμε από τον ένα τύπο μνήμης στον άλλο, οι αλλαγές είναι ελάχιστες. Αλλάζει απλά ένα σήμα ελέγχου το πολύ. Αυτό είδαμε να γίνεται από τη στατική RAM στη δυναμική και κάτι αντίστοιχο είδατε να γίνεται από την δυναμική που είχαμε πριν, αν πούμε ότι αυτά τα δύο κάτω είναι ROM μνήμη και όχι κάτι άλλο. Λοιπόν, επιστρέφουμε στις διαφάνειες μετά από αυτά τα παραδείγματα τα οποία κάναμε, για να δούμε πριν πάμε στο ορισμό των κύκλων μηχανής στους οποίους θα σταθούμε ιδιαίτερα και θα κάνουμε αρκετά παραδείγματα, στον ορισμό της αρχιτεκτονικής τύπου Harvard και τύπου von Neumann. Αυτό που είδατε μέχρι τώρα, παιδιά, το να συνδέω ολοκληρωμένα κυκλώματα μνήμης πάνω σε διάβλους διευθύνσεων και δεδομένων, είναι αυτό που υποστηρίζει η αρχιτεκτονική von Neumann. Τι είχαμε δει? Ότι έχω διευθύνσεις που ξεκινάνε από το 0 και φτάνουν μέχρι το μέγιστο. Αν έχουμε 16 bit, το μέγιστο είναι 4 φορές το F, F. Και αυτό χωρίζεται σε τμήματα. Είδατε ήδη στο προηγούμενο παράδειγμα ότι τις διευθύνσεις της μνήμης τις είχα χωρίσει σε 4 τμήματα που αντιστοιχούσαν σε διάφορους τύπους μνήμης. Ήταν όλες δυναμικές RAM, θα μπορούσε να είναι η μία περιοχή δυναμική RAM, η άλλη στατική, η άλλη ROM κλπ. Και η άλλη να μην χρησιμοποιείται. Χωρίζεται λοιπόν σε κομμάτια η μνήμη στην von Neumann αρχιτεκτονική, όπου κάθε κομμάτι μπορεί να αποθηκεύει δεδομένα, το άλλο να αποθηκεύει κώδικα, το άλλο να αποθηκεύει στίβα, το άλλο παραδίπλα πάλι δεδομένα, το άλλο από πάνω άλλου τύπου κώδικα και ούτω καθεξής. Όλα όμως, όπως βλέπετε στο σχήμα αυτό, έχουν το ίδιο πλάτος. Και εδώ τι προσπαθούσαμε να κάνουμε στο παράδειγμα που σας είπα ότι πρόκειται για αρχιτεκτονική von Neumann? Ότι πόσο πλάτος έχει ο διάβλος δεδομένων, 8 bit. Έπρεπε όλες οι μνήμες που θα συνδεθούν να οδηγούν τις 8 γραμμές του διάβλου δεδομένων. Αυτό το απαιτεί η αρχιτεκτονική von Neumann. Με άλλα λόγια, και είτε κώδικας αποθηκεύεται σε μια περιοχή μνήμης, είτε δεδομένα, η κάθε θέση μνήμης πρέπει να έχει ίδιο μήκος. Ίδιο πλάτος, όπως θέλετε πέστε το. Αυτό εννοώ, σαν διάσταση. Ίδιο πλάτος. Έχεις δεδομένα των 8 bit, κάθε ένα από αυτά τα δεδομένα θα πιάνει μία θέση. Έχεις εντολές που αποτελούνται από 3 byte,
η εντολή που αποτελείται από 3 byte θα καταλάβει 3 διαδοχικές διευθύνσεις, αφού η κάθε διεύθυνση στη μνήμη von Neumann είναι του 1 byte. Έχεις μια άλλη εντολή που αποτελείται από 4 byte, θα καταληφθούν 5 συνεχόμενες θέσεις μνήμης στην αρχιτεκτονική von Neumann για να αποθηκευθούν όλα τα κομμάτια της εντολής. Αντίθετα, στην μνήμη Harvard, στην αρχιτεκτονική Harvard μάλλον, που είναι εκείνοι που ακολουθούν οι μικροελεγκτές, στα ενσωματωμένα συστήματα όσοι ακολουθήσετε, θα δείτε μπροστά σας τέτοιου τύπου αρχιτεκτονικές αναλυτικά, γιατί αυτή είναι η αρχιτεκτονική που υποστηρίζεται στους microcontrollers, για παράδειγμα. Εκεί, παιδιά, η μνήμη που αποθηκεύει δεδομένα και αυτή που αποθηκεύει κώδικα είναι τελείως διαφορετικές. Και μάλιστα είναι και τελείως διαφορετικού τύπου. Τελείως διαφορετικού τύπου, για παράδειγμα, τα δεδομένα σας είπα και νωρίτερα, την προηγούμενη ώρα, ότι αποθηκεύονται σε στατική RAM. Ο κώδικας όμως στους microcontrollers αποθηκεύεται σε μνήμη flash. Και η μνήμη flash του microcontroller μπορεί να έχει, για παράδειγμα, πλάτος 20 bit, περίεργο νούμερο, δεν είναι δύναμη του 2. Γιατί επιλέγει, για παράδειγμα, 20 bit, γιατί θέλουμε σε αυτούς τους μικροελεγκτές να χωράει μια ολόκληρη εντολή σε μια διεύθυνση και να μην σπάει όπως αυτό που σας είπα πριν στην αρχιτεκτονική von Neumann. Ενώ τις τιμές που θα έχω στη στατική RAM, επειδή τις θέλω να είναι αποθηκευμένες σαν 8-bit τιμές, γιατί η αρχιτεκτονική στο διαδικό σύστημα βοηθάει να χειρίζεσαι bytes, αυτό μπορεί να είναι κάθε θέση 8-bit. Αυτή μπορεί να είναι, 13-bit που γράφω εδώ, προέρχεται από τους μικροεπεξεργαστές Microchip PIC, που τα περισσότερα μοντέλα σε αυτή την οικογένεια, κάθε θέση που αποθηκεύει εντολή, αποτελείται από 13 bit. Περίεργο νούμερο 13 bit. Γρουσούζικο, δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε πέστε το. Δεν έχει κάποια έννοια το 13 με την έννοια ότι είναι πολλαπλάσιο κάποιου ή κάτι τέτοιο. Απλά πήραν και είδαν ποια είναι η μεγαλύτερη σε μήκος εντολή. Αυτή πρέπει να χωράει σε μία θέση. Και γιατί λέτε ότι θέλουμε καλά και σώνει να χωράει σε μία θέση μία εντολή? Τι πάμε να αποφύγουμε? Θυμάστε κάτι σε σχέση με αυτά που είπα και σε προηγούμενα μαθήματα? Το τι είναι το πιο χρονοβόρο πράγμα κατά την εκτέλεση μιας εντολής? Το να έχουμε αναγνώσεις και εγγραφές στη μνήμη. Αυτό θέλουμε να ελαχιστοποιήσουμε. Θέλουμε ή δυνατόν με μία ανάγνωση να έχουμε όλη την εντολή και μετά να μένει μόνο η εκτέλεσή της που γίνεται γρήγορα μέσα στον επεξεργαστή. Δεν θέλουμε να πάμε 2 φορές ή 3 ή 4 στη μνήμη για να πάρουμε byte προς byte τα κομμάτια της εντολής, να την συναρμολογήσουμε και μετά να την εκτελέσουμε. Αυτό θέλουν να πετύχουν οι κατασκευαστές και γι' αυτό έχουν επιλέξει, τουλάχιστον στους microcontrollers, αρχιτεκτονική Harvard. Μάλιστα, στα ενσωματωμένα συστήματα θα δείτε ότι στον ένα επεξεργαστή που θα εξετάσουμε στη θεωρία των AVR Tiny 2313, οι AVR επεξεργαστές είναι οι επεξεργαστές που χρησιμοποιούνται και στα Arduino που μπορεί να έχετε ακούσει, αποτελείται από 3 τμήματα μνήμης. Όχι μόνο 2, δεδομένα πρόγραμμα, αλλά υπάρχει και ένα τρίτο κομμάτι μνήμης που υλοποιείται με Electrically Erasable Programmable ROM ή SquarePROM ονομάζεται αυτού του τύπου η μνήμη και είναι για configuration πληροφορία. Κάτι σαν την πληροφορία που αποθηκεύει το BIOS, για παράδειγμα, στους προσωπικούς υπολογιστές σας. Θα απορρίσει κάποιος και θα πει, όπως και πριν έχουμε διευθύνσεις που έχουν ίδιο νούμερο αλλά ανήκουν σε διαφορετική περιοχή. Δηλαδή και στην μνήμη δεδομένων και στη μνήμη προγράμματος και στη μνήμη για τη διαμόρφωση του συστήματος υπάρχει διεύθυνση 0. Πώς μπορεί το σύστημα να ξεχωρίζει ότι εσύ όταν λες διεύθυνση 0 εννοείς τη μνήμη δεδομένων ή τη μνήμη προγράμματος ή τη μνήμη configuration? Η απάντηση είναι ότι εσωτερικά αυτές οι 3 μνήμες δεν χρησιμοποιούν κοινό διάβλο διευθύνσεων. Αν χρησιμοποιούσαν κοινό διάβλο διευθύνσεων, θα ήταν αδύνατο αυτό που σας λέω τώρα. Με άλλα λόγια, στη Harvard αρχιτεκτονική υπάρχει άλλος δρόμος για να επικοινωνεί ο επεξεργαστής με τη μία μνήμη, άλλος δρόμος για να επικοινωνεί με την άλλη και άλλος για την τρίτη. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί πραγματικά να έχεις ξεχωριστές μνήμες που έχουν ίδιες διευθύνσεις όμως.
Αυτά τα ολίγα ήταν για την αρχιτεκτονική von Neumann. Κάποια γενικά πράγματα για επεξεργαστές υπάρχουν σαν σκόρπιες διαφάνειες εδώ. Πρέπει να ξέρετε ότι όλα τα κυκλώματα που χρησιμοποιούνται στους υπολογιστές είναι σύγχρονα. Και τι σημαίνει σύγχρονο κύκλωμα? Δεν σημαίνει μοντέρνο, σημαίνει ότι υπάρχει σήμα ρολογιού. Σας έχω μιλήσει σε προηγούμενο μάθημα ότι όλες οι δραστηριότητες που κάνει ένας επεξεργαστής δεν γίνονται στα καλά καθούμενα όταν το σύστημα είναι σε ηρεμία και ξαφνικά αποφασίζει να κάνει μια πρόσθεση ο επεξεργαστής. Αυτός που ουσιαστικά δρομολογεί μια διαδικασία είναι μια μεταβολή στην κατάσταση ενός βασικού σήματος που ονομάζεται ρολόι του συστήματος. Και το ρολόι δεν είναι τίποτα άλλο από έναν ταλαντωτή τετραγωνικών παλμών σταθερής συχνότητας. Τίποτα άλλο. Αυτό το ρολόι όμως δίνει τετραγωνικούς παλμούς που κάθε ακμή του ρολογιού είναι εκείνη που προκαλεί το επόμενο βήμα π.χ. στην εκτέλεση μιας εντολής. Αυτός που δημιουργεί τους παλμούς είναι συνήθως ένας κρίσταλος. Οι κρίσταλοι είναι εξαρτήματα, ταλαντωτές, που όταν εφαρμοστεί μια τάση στα άκρα τους, ταλαντώνονται με πολύ μεγάλη ακρίβεια στη συχνότητα ταλάντωσής τους. Ο τρόπος συνδεσμολογίας ενός ταλαντωτή φαίνεται σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Αυτή η διασύνδεση είναι εκείνη που θα συναντήσετε αν χρειαστεί ποτέ να σχεδιάσετε μια δική σας πλακέτα. Εδώ είναι ο κρίσταλος με δύο πυκνοτές μικρούς σχετικά των 25 περίπου πικοφάραντ και δύο ακροδέκτες πάνω στον επεξεργαστή, ο οποίος από την ταλάντωση που προκαλείται δημιουργεί εσωτερικά τα τετραγωνικά σήματα που χρειάζεται σαν ρολόγια. Και τώρα πάμε στο άλλο μεγάλο κομμάτι της πρώτης ενότητας, που είναι οι κύκλοι μηχανής. Οι κύκλοι μηχανής είναι το μεσαίο στάδιο μεταξύ δύο ακραίων χρόνων που μας ενδιαφέρει να μετρήσουμε και ονομάζονται κύκλος ρολογιού και κύκλος εντολής. Ξεκινάω από τον κύκλο εντολής που είναι κάτι προφανές. Κύκλος εντολής είναι πόσο διαρκεί η εκτέλεση μιας εντολής. Καταλαβαίνετε ότι ιδανικά θέλουμε ένας κύκλος εντολής να διαρκεί ως το δυνατόν λιγότερο, ώστε να μπορούμε στη μονάδα του χρόνου να εκτελέσουμε όσο πιο πολλές εντολές γίνεται. Άρα, οι εντολές θα έπρεπε να εκτελούνται όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, σε μικρότερο κύκλο εντολής. Ο κύκλος εντολής, δηλαδή ο χρόνος εκτέλεσης μιας εντολής, χωρίζεται σε κάποια στάδια. Όπως πολύ σωστά θυμόταν ο συμφοιτητής σας νωρίτερα, τα στάδια αυτά, που είναι και τα πιο χρονοβόρα, έχουν να κάνουν με το πόσα πάρε-δώσε έχει η εντολή με τη μνήμη. Πόσες φορές χρειάζεται να πάμε να διαβάσουμε ή να γράψουμε κάτι από την κύρια μνήμη. Αυτές οι συναλλαγές με την κύρια μνήμη, για να μην λέω πάρε-δώσε συνέχεια, αυτές οι συναλλαγές με την κύρια μνήμη καθορίζουν τους διαφορετικούς τύπους κύκλων μηχανής που μπορούμε να έχουμε και τους οποίους θα σας ορίσω αμέσως παρακάτω. Κάθε κύκλος μηχανής τώρα μπορεί να χρειάζεται μία μάλλον ή παραπάνω περιόδους του βασικού ρολογιού του συστήματος για να εκτελεστούν. Βέβαια, αυτό που βλέπετε το παράδειγμα εδώ, το έχω πάρει για εκπαιδευτικούς λόγους από τον παλιό επεξεργαστή Z80, τον οποίο έχω χρησιμοποιήσει ήδη και για τη διασύνδεση μνημών. Στους μοντέρνους επεξεργαστές, αυτοί οι χρόνοι έχουν συμπτυχθεί και τελικά έχουμε φτάσει σε σημείο να μπορεί να εκτελείται μία τουλάχιστον εντολή ανά κύκλο ρολογιού. Χωρίς όμως παρόλα αυτά να μην υπάρχουν, είναι αδύνατο να μην υπάρχουν κύκλοι μηχανής. Απλά πώς επιτυγχάνεται να μπορούμε να έχουμε μία ή και περισσότερες εντολές σε ένα κύκλο ρολογιού? Πολύ απλά, γιατί οι εντολές εκτελούνται παράλληλα. Ενώ η εκτέλεση της μίας εντολής μπορεί να διαρκεί πολλούς κύκλους ρολογιού, όταν εκτελούνται παράλληλα οι εντολές, καταφέρνεις να συμπληρώσεις την εκτέλεση πολλών εντολών στη μονάδα του χρόνου. Θα τα δούμε αργότερα στην εξέλιξη του μαθήματος αυτά τα πράγματα. Καταρχάς, ας μείνουμε σε αυτό τον παλιό επεξεργαστή για να καταλάβουμε την έννοια των κύκλων μηχανής. Ορίζω λοιπόν τους 5 κύκλους μηχανής, τους οποίους θα χρησιμοποιήσουμε. Σβήνω αυτά που αφορούσαν τη διασύνδεση μνήμης. Τουλάχιστον το μισό πίνακα. Και ας κάνουμε τον πρώτο ορισμό σε αυτά τα πράγματα.
Προσκόμιση εντολής. Instruction fetch, θα τον πω συντομογραφικά αυτό τον κύκλο. Ανάγνωση μνήμης. Memory read. Εγγραφή μνήμης. Memory write. Ανάγνωση από περιφερειακό κύκλωμα. I/O read. Και εγγραφή σε περιφερειακό κύκλωμα. I/O write. Αυτούς τους 5 διαφορετικούς κύκλους, παιδιά, διακρίνουμε. Και θα μπορούσε κάποιος να αναρωτηθεί ότι η προσκόμιση μιας εντολής είναι και αυτή μια ανάγνωση από μνήμη. Γιατί το διαφοροποιείς αυτό τον κύκλο από την ανάγνωση μνήμης που μας λες αμέσως μετά στο 2? Ή γιατί διαφοροποιείς την ανάγνωση από την κύρια μνήμη από την ανάγνωση ενός περιφερειακού κυκλώματος, αφού μας είπες ότι και τα περιφερειακά κυκλώματα, για να τα ελέγξουμε, έχουν καταχωρητές που τους έχουμε αντιστοιχίσει σε θέσεις μνήμης. Άρα, σαν διαδικασία πρέπει να είναι λογικά το ίδιο πράγμα. Διαβάζω γράφω από κύρια μνήμη ή διαβάζω γράφω από περιφερειακό κύκλωμα. Εφόσον όλα φαίνονται σαν μνήμης, σαν θέσεις μνήμης. Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι αυτό που αλλάζει είναι ότι δεν έχουμε τον ίδιο χρόνο στους 3 αυτούς τύπους ανάγνωσης. Δεν έχουμε τον ίδιο χρόνο. Με άλλα λόγια, χρειάζονται διαφορετικό αριθμό περιόδων του κυρίως ρολογιού, του βασικού ρολογιού του συστήματος, για να γίνει η προσπέλαση μνήμης, για ανάγνωση ορίσματος ή για να γίνει για την εντολή. Και αυτό φαίνεται εδώ, σε αυτό εδώ το παράδειγμα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρετε το εξής. Όλες οι εντολές ξεκινάνε πάντα με έναν κύκλο μηχανής που λέγεται προσκόμιση εντολής. Πολλές εντολές μπορεί να μην χρειάζονται τίποτα άλλο. Έφεραν ολόκληρη την εντολή με ένα τέτοιο κύκλο, όλα τα υπόλοιπα μετά είναι θέμα εκτέλεσης εσωτερικά στον επεξεργαστή και να τελειώνει εκεί η εντολή. Χρειάζονται κάποια ορίσματα. Μπορεί τότε να ακολουθήσει την προσκόμιση εντολής κάποιος κύκλος ανάγνωση από μνήμη. Χρειάζεται να γράψουμε κάποια αποτελέσματα. Μπορεί να χρειάζεται να ακολουθήσει ένας κύκλος memory write για να γράψουμε τα αποτελέσματα στη μνήμη. Η εντολή αφορά την ανάγνωση ή την εγγραφή από περιφερειακό κύκλωμα, από ένα σκληρό δίσκο, από μια συριακή θύρα, από έναν χρονομετρητή. Τότε οι αναγνώσεις και οι εγγραφές που σας είπα πριν θα είναι τέτοιου τύπου. Γιατί και αυτές, αν πρόκειται για περιφερειακά κυκλώματα, μπορεί να μην έχουν τον ίδιο χρόνο ολοκλήρωσης. Να χρειάζονται παραπάνω, συνήθως παραπάνω, όχι λιγότερους, κύκλους ρολογιού. Αυτό φαίνεται εδώ, παιδιά. Σας δείχνει ένα παράδειγμα μιας εντολής που είναι η store σε μια διεύθυνση. Αυτή η εντολή, επαναλαμβάνω, είναι, δεν ξέρω από ποιον επεξεργαστή, δεν είμαι σίγουρος αν είναι από τον Z80, μπορεί να είναι από τον 6800 ή κάποιους άλλους παλιούς επεξεργαστές, σε πάση περιπτώσει. Δεν έχει σημασία ο τύπος του επεξεργαστή. Αν μας δοθεί ο ορισμός της εντολής, πρέπει να είμαστε σε θέση να μπορούμε να εκτιμήσουμε πόσοι κύκλοι μηχανής και ποιοι θα χρειαστούν για να ολοκληρωθεί η εντολή. Και αυτά τα παραδείγματα θα δούμε τώρα. Ας πάρουμε λοιπόν το παράδειγμα που βλέπετε στον πίνακα. STA σε μία 16-bit διεύθυνση. Το STA βγαίνει από τις λέξεις store, accumulator. Δηλαδή, πάρε την τιμή του συσσωρευτή και αποθήκευσέ την σε μία θέση μνήμης. Ο συσσωρευτής είπαμε ότι είναι ένας εσωτερικός καταχωρητής, ο οποίος έχει και μια παραπάνω ιδιότητα, το ότι μπορεί να αποθηκεύει και το όρισμα πριν εκτελεστεί εντολή και μετά την εκτέλεση της εντολής εκεί να αποθηκευτεί και το αποτέλεσμα της πράξης. Αυτό δεν μας απασχολεί τώρα. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να δούμε στο παράδειγμα STA 10FA του 16αδικού, να μια υλοποίηση αυτής της εντολής που βλέπετε στη διαφάνεια, η οποία ορίζεται ότι ως τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 10FA να γίνουν ό,τι έχει ο accumulator.
η τιμή του accumulator να πάει και να αποθηκευθεί σαν περιεχόμενο στη διεύθυνση 10 FA του 16αδικού. Έχουμε λοιπόν και λέμε μία θέση μνήμης, μιλάμε πάντα για αρχιτεκτονική von Neumann τώρα σε αυτά που λέω, μία θέση μνήμης θα χρειαστεί για να αποθηκεύσει το opcode της εντολής. Το opcode βγαίνει από τη λέξη operational code, κωδικός λειτουργίας της εντολής. Είναι ένας κωδικός που δείχνει ότι πρόκειται για store και δεν πρόκειται για load, ή για add, ή για subtraction, ή για multiplication, ή για κάτι άλλο. Αυτό το opcode μαζί με οτιδήποτε άλλο όρισμα είναι γενικός καταχωρητής, δηλαδή καταχωρητής που βρίσκεται μέσα στον επεξεργαστή, θα θεωρούμε ότι χωράει σε μία θέση μνήμης. Θα μπορούσε να πει κάποιος, μα καλά, οι καταχωρητές είναι πολλοί. Πώς μπορείς σε μία θέση μνήμης να ξεχωρίζεις αν θέλεις να κάνεις store τον accumulator και όχι στον καταχωρητή store B ή τον καταχωρητή store C ή τον καταχωρητή store D. Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι οι καταχωρητές δεν είναι μεν ένας, αλλά δεν είναι και πάρα πολλοί. Με 2-3 bit, με 3 bit συνήθως μπορείς να περιγράψεις όλους τους καταχωρητές. Με 3 bit μπορεί να περιγράψεις 8 διαφορετικούς καταχωρητές. Η δε κωδική των εντολών συνήθως δεν είναι πολλά bit. Και το κάνουν επίτηδες οι κατασκευαστές, ώστε τον κωδικό του τύπου της εντολής μαζί με το όρισμα των καταχωρητών που χρησιμοποιούνται να χωράει σε μία θέση μνήμης. Εμείς αυτό, ακόμα και αν δεν ισχύει για όλους τους επεξεργαστές, στα παραδείγματα που θα κάνουμε θα το θεωρήσετε δεδομένο και μην περιμένετε απαραίτητα να το διευκρινίζω και στην άσκηση αυτό το πράγμα. Επαναλαμβάνω, ο κωδικός της εντολής και όλα τα ορίσματα που είναι καταχωρητές χωράν μέσα σε μία θέση μνήμης. Αυτά που δεν χωράν είναι τα υπόλοιπα ορίσματα, παιδιά. Εδώ βλέπετε ότι μας λέει ότι πρέπει τα περιεχόμενα του α να τα αποθηκεύσουμε σε μία θέση μνήμης. Από μόνη της αυτή η θέση μνήμης, αφού αποτελείται από 4 16αδικά ψηφία, καταλαβαίνουμε ότι χρειάζεται 2 διαδοχικές θέσεις μνήμης για να αποθηκευτεί. Με άλλα λόγια, αν βλέπαμε εδώ πέρα τη μνήμη, και θα κάνω το παράδειγμα τώρα αναλυτικά επίτηδες, γιατί θα δούμε ότι μπορεί να σας ζητήσω εκτός από τους κύκλους μηχανής, να μου περιγράψετε και σε κάθε κύκλο μηχανής τι πληροφορία κυκλοφορεί πάνω στο διάβλο δεδομένων και τι πληροφορία κυκλοφορεί στο διάβλο διευθύνσεων, για να μπορέσετε να καταλάβετε όλη τη διαδικασία. Για δείτε λοιπόν. Η εντολή λοιπόν store α10f χρειάζεται μία θέση για να αποθηκεύσει τον κωδικό της εντολής και το όρισμα accumulator. Ότι μιλάμε για τον accumulator, ότι θέλουμε να τον αποθηκεύσουμε. Αυτό εδώ, σαν διεύθυνση, είναι 2 byte. Το ένα byte είναι το f και το άλλο byte είναι το 1-0. Αυτά συνήθως θα αποθηκευθούν f και 1-0. Στην επόμενη θέση δηλαδή θα πάει το λιγότερο σημαντικό byte και στην τελευταία το περισσότερο σημαντικό byte. Ας υποθέσουμε ότι οι διευθύνσεις της μνήμης, εδώ πέρα για την οποία μιλάμε, είναι η 1000, 1001, 1002, του 16αδικού. Πάντα είναι όλα αυτά τα νούμερα. Και ας υποθέσουμε ότι αρχικά, πριν την εκτέλεση της εντολής, ο accumulator για τον οποίο μιλάμε ότι αυτόν θέλουμε να αποθηκεύσουμε, είχε την τιμή B8 του 16αδικού. Βάζω κάποια περίεργα νούμερα για να μπορούμε να τα διακρίνουμε μεταξύ τους τι είναι τι. Το ότι αποθηκεύω από μία τιμή το λιγότερο σημαντικό τμήμα της στη χαμηλότερη διεύθυνση και το περισσότερο σημαντικό τμήμα της στην μεγαλύτερη διεύθυνση λέγεται little endian αρχιτεκτονική. Το little πάει στο χαμηλή διεύθυνση. Το endian πάει ότι είναι εκεί που κάνει end, εκεί που τελειώνει η τιμή. Δηλαδή το λιγότερο σημαντικό τμήμα πάει στη χαμηλότερη διεύθυνση. Από εκεί βγαίνουν αυτές οι λέξεις. Little endian αρχιτεκτονική.
Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός αν κάποιο σύστημα είχε αποφασίσει να αποθηκεύσει ανάποδα. Δηλαδή το περισσότερο σημαντικό τμήμα σε χαμηλότερη διεύθυνση και το εφάλφα σε μεγαλύτερη. Τότε θα είχαμε big endian αρχιτεκτονική. Παλιότερα, όταν εγώ ήμουν φοιτητής, τα συστήματα Unix και τα PC δεν ακολουθούσαν την ίδια αρχιτεκτονική. Τα μεν είχαν little endian και τα άλλα είχαν big endian. Και για να μεταφέρεις δεδομένα από έναν υπολογιστή σε άλλο, έπρεπε να κάνεις αυτή την αλλαγή. Αλλιώς δεν μπορούσε να διαβάσει σύστημα Unix αρχεία δεδομένων από κάποιο PC, αν δεν γινόταν αυτή η αλλαγή. Και αυτό ισχύει γενικά ακόμα και τώρα, αν δεν ακολουθείτε η ίδια μέθοδος. Πάντως, πιο επικρατέστερη είναι η little endian. Συνήθως αυτή θα βρίσκεται μπροστά σας. Πάει και αυτό λοιπόν. Μιλήσαμε και για little endian αρχιτεκτονικές. Συνεχίζουμε τώρα και επανερχόμαστε στους κύκλους μηχανής. Η πρώτη λοιπόν δουλειά που πρέπει να γίνει είναι ένας κύκλος μηχανής που θα φέρει τον κωδικό της εντολής από τη θέση 1000 που έχω στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Αυτός ο τύπος κύκλου μηχανής είναι ο instruction fetch, προσκόμιση εντολής. Επειδή αποκωδικοποιώντας την εντολή το σύστημα καταλαβαίνει ότι η εντολή ακολουθείται από μία διεύθυνση 16-bit, προγραμματίζει με τα σήματά του να έρθουν από τη μνήμη τα δύο κομμάτια που θα φτιάξουν τη διεύθυνση που είναι το όρισμα. Γι' αυτό βλέπετε να ακολουθούν δύο αναγνώσεις μνήμης, αυτό είναι το νούμερο 2, ο τύπος νούμερο 2 κύκλου μηχανής που έχω γράψει στον πίνακα. Και μετά από αυτό το τρίτο κύκλο μηχανής, ο επεξεργαστής έχει πλέον εσωτερικά του και την πλήρη διεύθυνση, το 10F. Τελείωσε όμως η εντολή? Όχι. Το μόνο που έχει γίνει μέχρι τώρα είναι να έχουμε φέρει όλα τα κομμάτια της εντολής από τη μνήμη. Ακόμα η εκτέλεση δεν έχει γίνει της εντολής. Η εκτέλεση τι λέει? Ότι πρέπει να πάρουμε τα περιεχόμενα του accumulator και να τα πάμε σε αυτή τη διεύθυνση που μόλις διαβάσαμε, την 10F. Αυτό θα γίνει με έναν τέταρτο κύκλο μηχανής που είναι εγγραφή στη μνήμη. Και εκεί ολοκληρώνεται, παιδιά, η εντολή. Κατά συνέπεια, σε μια τέτοια εντολή θα λέγαμε ότι χρειάζονται 4 κύκλοι μηχανής, προσκόμιση εντολής, 2 αναγνώσεις μνήμης και 1 εγγραφή στη μνήμη. Και εδώ τελειώνει η εκτέλεση της εντολής. Για να καταλάβουμε καλύτερα τι γίνεται στον κάθε κύκλο μηχανής με βάση και τα νούμερα που σας έχω δώσει στον πίνακα, κάτι που μου αρέσει πολύ να το ζητάω γιατί δείχνει πλήρη κατανόηση του τι συμβαίνει μέσα στον επεξεργαστή κατά τη διάρκεια εκτέλεσης μιας εντολής, είναι να φτιάξετε έναν πίνακα που να δείχνει στον διάβλο δεδομένων, address bus, και στον διάβλο διευθύνσεων και διάβλο δεδομένων, data bus, ποια τιμή μεταφέρεται σε κάθε έναν από τους κύκλους μηχανής. Ο πρώτος λοιπόν, που είναι instruction fetch, στον πρώτο μάλλον, στο address bus, πρέπει να υπάρχει η διεύθυνση όπου είναι αποθηκευμένη η εντολή. Σε ποια διεύθυνση βλέπετε να ξεκινάει η αποθήκευση της εντολής? Το 1000. Άρα στο address bus θα βγει η τιμή 1000, ώστε η μνήμη να επιστρέψει τον κωδικό της εντολής store accumulator, που είναι ένα νούμερο. Έτσι, αυτό έχουμε πει ότι σημαίνει κωδικός. Είναι ένα νούμερο. Ο δεύτερος κύκλος μηχανής είναι memory read, για να φέρουμε το πρώτο κομμάτι της διεύθυνσης. Από ποια διεύθυνση θα το διαβάσουμε αυτό το πρώτο κομμάτι? Άρα, το address bus τώρα θα δείχνει 1001 και η μνήμη θα απαντήσει πάνω στο διάβλο δεδομένων με την τιμή εφάλφα που είναι στη 1001. Τρίτος μάλλον κύκλος, πάλι memory read. Από ποια διεύθυνση? Από την 1002, γιατί δεν τελειώσαμε ακόμα με την εντολή. Και ποια είναι τα περιεχόμενα της 1002 που θα απαντηθούν? Το 1, 0 του 16 πάντοτε. Αυτά.
αυτή τη διεύθυνση που την πήρε κομμάτι-κομμάτι ο επεξεργαστής από το databus, εσωτερικά θα τη συναρμολογήσει και θα την βγάλει στον τέταρτο και τελευταίο κύκλο που είναι memory write, ώστε να έχουμε ένα 0 f πάνω στον διάβλο διευθύνσεων και όταν βγει αυτή η τιμή θα εγγραφεί η τιμή του accumulator, που τι είπαμε ότι έχει ο accumulator, υποθέσαμε αρχικά στο σύστημα. Αυτή εδώ. Αυτό λοιπόν θα βγει και θα αποθηκευθεί στη διεύθυνση που δείχνει το address bus. Τώρα, παιδιά, είμαστε σε θέση να καταλάβουμε γιατί χρειάζονταν και οι 4 κύκλοι και τι πληροφορία είχε ανταλλαγή μεταξύ επεξεργαστή και μνήμης σε κάθε έναν από τους 4 αυτούς κύκλους μηχανής. Αυτό ήταν το πρώτο παράδειγμα που κάναμε. Προλαβαίνουμε να κάνουμε 1 ή 2 παραδείγματα ακόμα. Θα δούμε αυτά που έχουμε στην... για να δούμε λοιπόν κάποιο άλλο ορισμό και να προσπαθήσουμε να συνειδητοποιήσουμε τι γίνεται. Πρώτα απ' όλα για τους ορισμούς των εντολών δεν χρειάζεται να αγχωθείτε, παιδιά. Οι εντολές είναι άπειρες που θα μπορούσα να σας δώσω. Δεν θα θυμάστε καμία εντολή απ' έξω. Αυτό που όμως θα πρέπει να κάνετε είναι, αφού ορίσω επακριβώς τι κάνει κάθε εντολή, πού βρίσκεται, τι τιμές έχουν αρχικά οι καταχωρητές κλπ, να μπορέσετε να βγάλετε ένα συμπέρασμα στο ποιοι κύκλοι μηχανής θα απαιτηθούν για να εκτελεστεί μια τέτοιο τύπο εντολή. Για πάρουμε λοιπόν το δεύτερο παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι η δεύτερη εντολή που βλέπετε εκεί είναι η load DE C. Και τι μας λέει η εκφώνηση? Φορτώνει στη διεύθυνση που είναι αποθηκευμένη στο ζεύγος καταχωρητών D και ε την τιμή του καταχωρητή C. Με άλλα λόγια, αυτό που γίνεται είναι, συμβολικά το γράφουμε έτσι. Το DE στον Z80 είναι 2 8-bit καταχωρητές. Μαζί όμως μπορεί να αντιμετωπιστούν σαν ένας 16-bit καταχωρητές. Και έτσι αντιμετωπίζονται άμα θέλουμε να αποθηκεύσουμε μία διεύθυνση εδώ πέρα μέσα. Στη διεύθυνση λοιπόν που είναι αποθηκευμένη σαν 16-bit τιμή στο ζευγάρι καταχωρητών D και E, αποθηκεύεται το περιεχόμενο ενός τρίτου καταχωρητή, 8-bit, που ονομάζεται C. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι αρχικά το ζεύγος καταχωρητών DE είχε αποθηκευμένη τη διεύθυνση 8 του 16-αδικού. 16-bit διεύθυνση. Ας υποθέσουμε επίσης ότι ο καταχωρητής C είχε αποθηκευμένη την τιμή 1F του 16-αδικού. 8-bit τιμή. Αυτή εδώ. Αυθαίρετα την πήραμε. Φυσικά, όλα αυθαίρετα είναι τα νούμερα. Παραδείγματα, παιδιά. Δεν έχει καμία λογική ή κάποια πρακτική αξία το γιατί παίρνω αυτά τα συγκεκριμένα νούμερα. Απλώς τα παίρνω για να μην βάζω μόνο συμβολικά ονόματα π.χ. σε έναν τέτοιο πίνακα, αλλά να σας δίνω με πραγματικά νούμερα για το κάθε παράδειγμα ποιες τιμές θα εμφανίζονταν πού. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε, πρώτα απ' όλα πρέπει να σκεφτούμε πόσα byte χρειάζεται για να αποθηκευτεί μια τέτοια εντολή. Εφόσον βλέπετε ότι μέσα στην εντολή συμμετέχουν ακόμα και στη θέση των διευθύνσεων ονόματα καταχωρητών αντί να λέμε απόλυτες διευθύνσεις και δεν υπάρχει πουθενά κάποιο έξτρα όρισμα αριθμητικό, η απάντηση είναι απλά ότι όλοι οι καταχωρητές, ο ορισμός των καταχωρητών και ο κωδικός της εντολής χωράνε σε ένα byte. Δεν πρέπει να σκέφτεστε ότι, μα καλά, αφού αυτή εδώ μας είπες ότι είναι 16-bit διεύθυνση, εδώ γιατί προηγουμένως μας είπες ότι θέλουν 2 διαδοχικές θέσεις για να αποθηκευτεί το 10 και το εφ, ενώ εδώ μας λες ότι δεν χρειάζεται τίποτα. Ναι, το 10 και το εφ που θα μπορούσε να έχει αποθηκευτεί στο διε, έχει γίνει με προηγούμενη εντολή, παιδιά. Τώρα πλέον το θεωρούμε δεδομένο ότι το D έχει την τιμή 80 και το ε έχει την τιμή 00, το δεύτερο κομμάτι της διεύθυνσης. Τελείωσε αυτό λοιπόν. Άρα δεν χρειάζεται να μπει μέσα στην εντολή σαν παραπάνω θέσεις αυτός ο ορισμός. Είναι ήδη στις θέσεις τους αυτές οι τιμές. Άρα λοιπόν ένα byte καταρχάς. Για να πάμε να σκεφτούμε σαν κύκλοι μηχανής τι θα χρειάζονταν. Εγγραφή έχουμε πάλι.
Μόνο που τώρα θα κάνουμε έναν κύκλο προσκόμισης εντολής για να φέρουμε το ένα όλο και όλο byte που ορίζει αυτή την εντολή. Έναν κύκλο μηχανής. Και από εκεί και πέρα, ο δεύτερος κύκλος μηχανής απλά θα είναι η εγγραφή σε αυτή τη θέση που την έχουμε ήδη έτοιμη μέσα στον επεξεργαστή και αυτή τη στιγμή που και αυτήν την έχουμε στον επεξεργαστή. Με άλλα λόγια, σε αυτό το παράδειγμα αρκούν 2 κύκλοι μηχανής όλοι και όλοι. Δεν χρειάζονται παραπάνω. Σβήνω λοιπόν τα δεδομένα που έχουμε εδώ. Και λέμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε καταρχάς το instruction fetch που αυτό είναι τυφλοσούρτης. Πάντα θα ξέρετε ότι έτσι ξεκινάνε εντολές. Δεν γίνεται να ξεκινήσει η προσκόμιση μιας εντολής από το όρισμα και μετά από τον κωδικό της. Εδώ, εφόσον είπαμε, μάλλον δεν είπαμε, αλλά ας υποθέσουμε ότι αυτή εδώ η εντολή είναι αποθηκευμένη, ας πούμε, στη διεύθυνση 1000 όπως είχαμε και πριν. Άρα, η διεύθυνση που είναι αποθηκευμένη όλη η εντολή θα βγει στον διάβλο διευθύνσεων και στη συνέχεια η μνήμη θα επιστρέψει τον κωδικό της LD.DE,C opcode. Και με έναν κύκλο τέτοιο μηχανής έχουμε φέρει καταρχάς όλα τα κομμάτια της διεύθυνσης. Το επόμενο είναι στο διάβλο διευθύνσεων να βγει το περιεχόμενο του DE που είναι το 8000 και αφού πρόκειται για αποθήκευση, η τιμή του C που θέλουμε να αποθηκευτεί σε αυτή τη διεύθυνση που είναι απλά το 1F και τελειώνει. Και ολοκληρώνεται σε αυτό εδώ το σημείο η εκτέλεση της εντολής. Τρίτο παράδειγμα και τελευταίο. Πού εκτελούνται αυτά? Ένα δευτερόλεπτο, Τζένι. Απλά έχετε υπόψη ότι το παράδειγμα όπως θα το βρείτε στις διαφάνειες, απλά έχει διαφορετικά νούμερα στο τι έχει το DE και τι έχει το C. Μη σας επηρεάσει πουθενά αυτό, έτσι. Αυτά τα παραδείγματα είδατε ότι τα νούμερα τα έβγαλα επί τόπου, ας πούμε εδώ πέρα. Το αν όταν έγραφα τις διαφάνειες έχει κάποια άλλα νούμερα, οι κύκλοι μηχανής είναι ακριβώς οι ίδιοι. Για πες. Απλά έχετε γράψει τα πρώτα εκτελούνται στο instruction fetch, τα δεύτερα. Ναι, έχεις δίκιο. Αυτό είναι ένα memory write, εφόσον έχουμε εγγραφεί σε μνήμη. Λοιπόν, πάμε και σε μια τελευταία εντολή. Θα ξανακάνω δύο ίσως παραδείγματα στο επόμενο μάθημα, ώστε να μπορέσετε να τα δείτε. Add carry λοιπόν, α με τη διεύθυνση 3000. Για να δούμε τι σημαίνει αυτή η εντολή. Πολύ να ολοκληρώσουμε. Σβήνω εδώ για να μην μας μπερδεύουν από τις προηγούμενες ασκήσεις. Και ας χρησιμοποιήσω αυτόν εδώ τον πίνακα, υποθέτοντας ότι η εντολή add carry τον accumulator, ο κωδικός της είναι στη διεύθυνση 1000, ακολουθεί μετά μια διεύθυνση 3000. Θα δούμε τι ακριβώς κάνει αυτή η εντολή. Με little endian, το λιγότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης 3000 είναι η αμέσως επόμενη διεύθυνση και το περισσότερο σημαντικό τμήμα η μεθεπόμενη διεύθυνση. Η λειτουργία της εντολής είναι στον accumulator να πάει ό,τι είχε πριν ο accumulator με τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 3000 και ό,τι είχε προηγουμένως το κρατούμενο. Δεν μας ενδιαφέρει σαν πράξη, αυτό είναι κάτι άλλο. Πάντως έτσι γίνονται οι περισσότερες εντολές της assembly, όταν πρόκειται ειδικά για πρόσθεση. Το ένα όρισμα είναι στη θέση μνήμης, το άλλο είναι ήδη στον accumulator και πιθανόν να λαμβάνεται υπόψη και το κρατούμενο στην πράξη. Υποθέτουμε λοιπόν ότι ο accumulator είχε αρχικά την τιμή 10 και ας υποθέσουμε ότι τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 3000 είναι αρχικά 20 του 16αδικού. Λέγε. Για τον accumulator, το α για παράδειγμα, το 3000, θα μας δίνετε εσείς... Όλα, προφανώς. Δεν υπάρχει κάτι που πρέπει να θυμάστε απ' έξω. Αυτό είναι παράδειγμα, αριθμητικά παραδείγματα είναι. Για να πάμε λοιπόν να σκεφτούμε καταρχάς ποιους κύκλους απαιτεί. Όπως είδατε, ο ορισμός του κωδικού εντολής με τους καταχωρητές, είπαμε, θεωρούμε ότι πιάνει μία θέση. Επειδή όμως έχει και μία διεύθυνση που ορίζεται μέσα στην εντολή, η διεύθυνση είναι 16-bit, άρα θέλει άλλες δύο θέσεις για να αποθηκευτεί η συγκεκριμένη τιμή της διεύθυνσης. Στη 1000, ας πούμε, ο κωδικός, 1001 το πρώτο κομμάτι, 1002 το δεύτερο.
Χρειαζόμαστε instruction fetch για να φέρουμε την εντολή, memory read για να φέρουμε το δεύτερο κομμάτι, τρίτο memory read για να φέρουμε το τρίτο κομμάτι. Η εντολή θα κάνει μία πράξη, αλλά το αποτέλεσμα πού θα πάει? Θα πάει στον εσωτερικό accumulator, δεν θα βγει στη μνήμη, άρα δεν έχουμε άλλο τέταρτο κύκλο μηχανής, εδώ τελειώνει η εκτέλεση της εντολής. Δείτε λοιπόν τον memory read, και έχουμε στο address bus στη διεύθυνση 1000 τον κωδικό add carry alpha opcode. Στη διεύθυνση 1001 το πρώτο όρισμα που είναι το 0. Στη διεύθυνση 1002 το δεύτερο όρισμα που είναι το 30 του 16αδικού. Υπάρχει και ακόμα ένας κύκλος μηχανής στον οποίο πρέπει να ακολουθήσει, δεδομένου ότι το όρισμα της πράξης που βρίσκεται στη θέση 3000 δεν έχει έρθει ακόμα. Η διεύθυνση λοιπόν που θα σχηματιστεί από το 30 και το 00 θα βγει σε έναν τέταρτο κύκλο ανάγνωσης από τη μνήμη, κατά τον οποίο θα αναγνωστεί το περιεχόμενο της διεύθυνσης 3000 που είναι το 20. Από εδώ και πέρα, το 20 προστιθέμενο με τον accumulator που είναι 10 και το αποτέλεσμα που θα βγει 30 δεν θα επιστρέψει σε θέση μνήμης, θα μείνει στον accumulator, άρα δεν χρειάζεται άλλος πέμπτος κύκλος μηχανής να ακολουθήσει και σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται η εκτέλεση της εντολής. Και τέλος, τίποτα άλλο δεν χρειάζεται. Η πράξη, επαναλαμβάνω, δεν είναι κύκλος μηχανής, γιατί επειδή το αποτέλεσμα θα αποθηκευθεί εσωτερικά, δεν μας ενδιαφέρει να βγει κάτι σε αυτό το στάδιο της εντολής στη μνήμη. Άρα δεν το περιγράφουμε σαν ξεχωριστό κύκλο μηχανής. Και με αυτό το παράδειγμα ολοκληρώνουμε το μάθημα, μετά μπορεί να κάνετε ερωτήσεις. Στο επόμενο ίσως κάνω 1-2 ακόμα τέτοια παραδείγματα για να θυμηθείτε και να τα έχετε στο μυαλό σας.